Καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ήρθατε και στο απόψινο λαϊβάκι μας. Καλώς το συντονιστή μας τον Κώστα. Κωστάρα, τι κάνεις? Λοιπόν, Scary Night θα το ονομάσω απόψε, το θέμα μας, τη βραδιά μας. Θα σας παρουσιάσω απόψε το September 7th, ένα ωραίο παιχνιδάκι, καλό χοροράκι, δυνατό, δεν είναι πολύ μεγάλο, με καλό γραφικό, και θα κάνουμε και ένα demo. Για το λέω για αυτούς που μπαίνουν τώρα. Να καλωσορίσω τον κόσμο με πολύ αγάπη. Γεια σου Αγγέλικα, how are you today? Τι κάνεις? Και θα κάνουμε και ένα demo που είναι καινούριο. Η Ντίμα, το όνομα Ντίμα, μια κοπέλα εδώ, είναι μεταπτυχιακή, λέει, φοιτήτρια. Η οικογένειά της σχεδιάζει μια μετακόμιση. Τελικά αυτή η μέρα ήρθε στην 7η Σεπτεμβρίου. Η Ντίμα και οι γονείς της μετακομίζουν σε ένα νέο διαμέρισμα. Περνούν μερικές εβδομάδες και η Ντίμα λαμβάνει ως δώρο μια αστεία κούκλα ξωτικού. Με την εμφάνισή της λοιπόν, της κούκλας αυτής, αρχίζουν και συμβαίνουν περίεργα πράγματα στο συγκεκριμένο σπίτι. Είναι μια κακή κούκλα λοιπόν ξωτικού, δαιμονισμένη, που θα μας τρομάξει, θα μας παιδέψει λίγο, έτσι. Να δούμε λοιπόν τι έχουμε να κάνουμε. Θα τελειώσουμε το πρώτο game και στη συνέχεια θα βάλουμε το δεύτερο. Γι' αυτό δεν έβαλα τίτλους στο συγκεκριμένο game, να μην αλλάζουμε μετά. Έβαλα ένα Scary Night. Ελπίζω να το βλέπετε, δεν ξέρω αν το βγάζει και το βλέπετε και αυτοί που μπαίνετε μέσα τώρα δηλαδή. Γεια σου Γκλέντιαν, καλώς στο δεύτερο συντονιστή μας. Έχουμε λοιπόν τον Κώστα BW εδώ κοντά μας και τον Γκλέντιαν, είναι οι συντονιστές του καναλιού εδώ. Να τους ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας. Και πάμε να αλλάξουμε σκηνικό. Πάμε κάπου εδώ. Λοιπόν, καλή θέαση σε όλους εύχομαι. Να περάσουμε καλά. Ωραία, ήρθαν και τα Χριστούγεννα. Είναι και χριστουγεννιάτικο. Play with me, λέει. Play with me. Take. Οκ, το πήραμε αυτό. Ξέχασα να φτιάξω κάτι εδώ, συγγνώμη λίγο. Οκ. Να σας δώσω λίγο γκάμα εδώ. Να είναι λίγο πιο φωτεινό. Οκ, το sound μας. Στο ένα λεπτό. Ναι. Λοιπόν, να επιλέξουμε λίγο το language, γιατί έχουμε Greek. Να δούμε. Οκ. Έχουμε ελληνικούς υπότιτλους. Ό,τι καλύτερο για μένα και για εσάς πιστεύω, έτσι. Λοιπόν, θα αρχίσει να βρέχει σε λίγο. Πρέπει να πάμε σπίτι μας, λέει εδώ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα game που έχουν υπότιτλους ελληνικούς. Τους βγάζω το καπέλο πραγματικά. Τσέκαρε τις δουλειές που έχεις να κάνεις. Λοιπόν, αριστερά πάνω που είναι η κάμερα μου μένα, μου βγάζει κάποιες επιλογές. Τις διαβάζω εγώ, τους ή άλλως τα ελληνικά είναι. Λοιπόν, έχουμε και ζύπο αναπτήρα. Εδώ μας λέει πρέπει να πάμε στο σπίτι. Οκ, πάμε. Προχωράμε. Θα επιλέξετε 1080 επί 1920 full screen, έτσι. Σας έχω δώσει 60 fps, τα βλέπετε smooth, ωραία.
πιστεύω από ό,τι βλέπω εδώ είναι εντάξει. Έχει επιλογή το TikTok να φτιάξετε την ανάλυση σας, έτσι. Να μην βλέπετε δηλαδή σπασίματάκια και τέτοια. Τι κάνουν αυτά τα κουκλάκια εδώ πέρα? Με ακούτε εντάξει, όλα καλά? Θέλω να με ακούτε πιο δυνατά από το game, έτσι. Έχουμε να κάνουμε λίγες δουλειές, να τσεκάρουμε τι δουλειές έχουμε να κάνουμε. Η Άνια είπε ότι μου άφησε μια έκπληξη δίπλα στην πόρτα. Έχουμε και surprise. Παιδιά, το συγκεκριμένο game το είχα κάνει στον παλιό λογαριασμό πριν πάνω από ένα χρόνο. Οπ. Ωρε φίλε. Κοίτα, από κάτω είναι ρε μαλάκα. Πού είναι η έκπληξη ρε? Αντώνη, έχει να φτιάξει την ανάλυση ρε φίλε? Μπαντών. Γιατί το βλέπω πολύ καλά εγώ εδώ πέρα, πάρα πολύ ωραία. Νότιμιους, σε ευχαριστώ για το follow, να είσαι καλά. Καλησπέρα, Magic Vesto. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Δεν με ακούς Αντώνη? Λέω στο full screen έχει να επιλέξεις την ανάλυση να βλέπεις 1080 ξέρω εγώ. Στο full screen. Πιθανότητα λέει αυτή είναι η έκπληξη. Άρα έχουμε εδώ μια έκπληξη. Δώστε μου λίγο. Άνια και Ντίμα. Οκ. Ο Ντίμα είναι λοιπόν το αγοράκι. Μας τα έλεγε η Steam, μας τα έλεγε ανάποδα. Μας τα έβγαλε θηλυκό να πούμε. Η Ντίμα μας έλεγε. Καλά. Ούτε να είναι. Ό,τι να είναι. Δεν βγάζει. Κακός που δεν βγάζει. Όσο να δώσω λίγο εδώ. Στράτο, κάτσε να τελειώσουμε τώρα το live αυτό αγορίνα μου και βλέπουμε. Σαββατοκύριακο δεν ξέρω αν θα κάνω κάτι. Θα δούμε. Τώρα το καλοκαίρι είναι τα πράγματα δύσκολα. Δεν κάνω συχνά. Απλά σήμερα τώρα Πέμπτη είχα ρεπό. Λέω ας κάνω ένα χοροράκι. Να ανοίξουμε λέει τα φώτα σε ολόκληρο το διαμέρισμα. Αντώνη, δεν ξέρω πώς το βλέπετε στο κινητό σας. Εγώ το βλέπω πάρα πολύ καλά. Ειδικά στο monitor το βλέπω πολύ smooth. Δεν ξέρω πώς το βλέπετε εσείς. Να σου γαμίσω τώρα αυτό. Να τσεκάρουμε τις δουλειές που έχουμε να κάνουμε λέει. Να τσεκάρουμε το δώρο. Αυτή είναι η κούκλα. Να του βγάλω λίγο φως. Όχι ρε, εντάξει είναι.
Εντάξει, ναι, ούτως ή άλλως ήταν στο... Ποιότητα οθόνης, οκ. Εγώ το βλέπω στο κινητό σκοτεινό ήδη, δηλαδή. Να τη διώξουμε, λέει. Τι άσχημη κούκλα, από πού την πήρε. Αύριο 7 Σεπτεμβρίου μετακομίζουμε. Η Ντίμα πρέπει να πάει στο σχολείο. Και το αυτοκίνητο του θείου Βίτια, λέει, χάλασε λίγο πριν κινηθεί. Έχουμε ήδη αναβάλει τόσο πολύ χρόνο. Τώρα πρέπει να σκεφτούμε ποιο να συζητήσουμε να μας βοηθήσει. Ελπίζω ότι σε λίγες μέρες θα βρούμε κάποιον με το οποίο θα παραλάβουμε τα πράγματά μας, λέει, από το παλιό διαμέρισμα. Θα πάρουμε μαζί μας τα πιο απαραίτητα προς το παρόν. Πάρε με τηλέφωνο μόλις το διαβάσεις. Μάλιστα. Ο μπαμπάς αποφάσισε γρήγορα με ποιον θα μεταφέρουν τα κουτιά. Διαβάζετε από κάτω τους υπότιτλους όσοι μπορείτε και καταφέρνετε. Πάω στο δωμάτιό μου. Γεια σου Μαρία Ευθυμίου. Τι κάνεις, κορίτσι μου, πώς είσαι? Να δώσω λίγο φωτεινότητα, θέλετε, στο game? Η μαμά πάντα ονειρευόταν να διδάσκει μουσική, λέει, αλλά η γιαγιά μου την ανάγκασε να πάει στην ιατρική σχολή. Ο μπαμπάς της αγόρασε ένα πιάνο για τα γενέθλιά της. Η μαμά χάρηκε, οκ. Αυτά τώρα, εντάξει, να μην τα διαβάζουμε, ρε παιδί μου. Είδα... Ναι, να ανεβάσω τη φωτεινότητα του game. Για πείτε μου. Να έχουμε και τον αναπήρα, τον ξέχασα. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, να πάμε στο δωμάτιό μας. Όχι, ωραία. Να τακτοποιήσω το σακίδιο, λέει, που έχει εδώ. Και να τσεκάρουμε τις δουλειές που έχουμε να κάνουμε. Μπράβο. Το ίντερνετ, λέει, δεν λειτουργεί καλά πάλι. Έχουμε πρόβλημα. Μας λέει στο game εδώ. Okay. Έλμπι για χαμπίμπι. Έλα Ρινιό. Τι κάνεις? Να τσεκάρουμε τις δουλειές. Δες τη λίστα για τις δουλειές, λέει, που είναι στο ψυγείο. Για πάμε να δούμε. Πού είναι το ψυγείο, ρε? Πού είναι το ψυγείο? Καμίσου. Η βρωμοκούκλα τα κάνει τώρα αυτά. Τι να κάνω, ρε μαλάκα? Να τσεκάρουμε τις δουλειές. Εδώ είναι το μπάνιο. Τι λέει εδώ? Colgate. Coinjet. Coinjet. Πάμε στο ψυγείο. Ο μπαμπάς και εγώ ανησυχούν πολύ για σένα, αλλά πρέπει να καταλάβεις, λέει, ότι αυτό είναι απλώς ένα νέο σχολείο. Πολλοί άνθρωποι το περνούν. Ο μπαμπάς θέλει να μας βοηθήσεις να ξεπεράσουμε την κίνηση πιο γρήγορα. Μπορούμε να μιλήσουμε αύριο όταν επιστρέψω από τη δουλειά.
Εντάξει μαμά, θα σε βοηθήσω λίγο. Να ισιώσουμε τον καναπέ, να πλύνουμε τα πιάτα, να καθαρίσουμε το μεγάλο δωμάτιο, να καθαρίσουμε την κουζίνα και να βγάλουμε τα σκουπίδια. Ωραία γίνεται βέ. Πολύ δουλειά η κατάσταση. Πάμε λοιπόν στο σαλόνι. Να ισιώσουμε τον καναπέ, λέει. Όπα, τι είναι αυτή η μαλακία εδώ? Ξανθούλα, γεια σου, τι κάνεις? Πώς είσαι, καλώς ήρθες. Να πλύνουμε λέει τα πιάτα μας, λέει εδώ. Итак, я стою здесь на несколько ночей, записывая репортаж. С собой у меня видеокамера, спальный мешок, рюкзак с вещами и едой. Короче, мы блогер. Текста на 2 секунды. Как ты можешь читать его 8 лет? Я хочу тебе ударить. Να καθαρίσουμε το σαλόνι μας, λέει εδώ. Στο μελετάκι. Πάμε στο σαλόνι. Γαμίσου. Διαβάσουμε αυτό, ρε. Ναι. Όπα. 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 Τι είναι αυτό, ρε? Τι είναι αυτό, ρε? Γαμίσου, γαμό. Ω. Αρχίσανε οι μαλακίες. Να ανάψουμε το φως στο διάδρομο. Ω γαμώ το σπίτι σου. Ω μαλάκα, ήπιαμε την πρώτη πορτοκαλάδα. Μαλάκα, ήταν δυνατό αυτό, Και έσπασε και ο καθρέφτης εδώ, γάμισε τα. Φως, φως, φως. Να καθαρίσουμε το σαλόνι, λέει. Η Ξανθούλα θα πάει διακοπές τον Αύγουστο. Τι τυχερή που είσαι. Τι τυχερή που είσαι. Μακάρι να μπορούσα και εγώ να πάω. Πώς να καθαρίσουμε το σαλόνι, ρε? Να πάρουμε, λέει, τη σκούπα. Οκ. Πάρε τη σκούπα. Πάρε τη σκούπα. Ρινιό, LPN, τι κάνεις εσύ?
Πώς είσαι? Για πες. Να καθαρίσουμε την κουζίνα, λέει. Πάμε στην κουζίνα. Πάμε στην κουζινάρα. Καθαρίσαμε. Yo mom, how are you, τι κάνεις? Μένει να πετάξει το σκουπίδια, λέει. Κούραση, λέει. Κουράζεσαι, ρε Ειρήνη, εσύ? Δεν κουράζεσαι, παιδί μου. Σε δύναμη. Να πετάξω τα σκουπίδια. Πρέπει να πετάξω αυτή την ηλίθια κούκλα, λέει. Okay. Πάμε να πετάξουμε τα σκουπιδάκια. Okay. Πάει. Πετάξαμε. Βρωμοκούκλα. Πάμε πίσω. Γεια σου Δημήτρη, καλησπέρα. Τι κάνεις? Πώς είσαι? Γαμίσου. Φίλε, τι είναι αυτό? Η πόρτα είναι ανοιχτή, για ποιον λόγο? Ω, μαλάκα. Ποια είναι, λέει, αυτή η γυναίκα? Τι κάνουμε εδώ, ρε μαλάκα? Να βρούμε τρόπο να φύγουμε. Ωχ, Θεέ μου. Ω, μαλάκα. Σκάσε. Γεια σου Τακαλίδη. Τι κάνεις, καλώς ήρθες αγορίνα μου? Πώς είσαι? Ω, μαλάκα. Πού πάμε, ρε παιδιά? Δεν μπορώ να φύγω από εδώ πέρα. Πού πάμε, ρε παιδιά? Ωχ, μαλάκα. Τι είναι αυτό? Παίξε, λέει, μαζί μου. Τι να παίξω, ρε? Μπερδίκο.
Το μπερδίκο να παίξω. Τι στο διάλογο θέλει ρε μαλάκα να κάνουμε εδώ? Ω, γάμισε το. Πάμε σπίτι. Πάμε σπίτι. Έκλεισε και η πόρτα. Πάμε σπίτι. Καλά τα καλύδι, μια χαρά ρε. Μια χαρά. Προς το παρόν. Open the door. Open the door. Μαλάκα πάλι η βρωμοκούκλα ήρθε εδώ ρε μαλάκα. Τι παίζουμε, Annabelle? Πού το ρε? Πω, μου σπάει τα αυτιά τώρα μαλάκα. Πού ακούγεται ρε μαλάκα αυτή η βαριά? Σου γάμισα. Πώς είναι η κουζίνα? Ο κουζίνα είναι μαλάκα. Γεια σου Δήμα, γεια. Πού είσαι εξαφανιστεί? Μήπως μπήκε στο σπίτι σου 3 ώρες πριν, λέει? Το δωμάτιό μου βλέπει την αυλή σου. Σε είδα να βγάζεις τα σκουπίδια. Μπήκα στην είσοδο και ο γείτονάς μας στο πρώτο όροφο είχε την πόρτα ανοιχτή. Αποφάσισα ότι κάτι είχε συμβεί και αποφάσισα να το ελέγξω, αλλά δεν πίστευα ότι είχε περάσει τόσο. Για ποιο γείτονα λες? Πέθανε τον περασμένο χειμώνα, λέει. Όχ. Βρήκες την κούκλα Καλικάντζαρο? Δεν σου είπα? Τι λέει ρε μαλάκα εδώ? Κάποιος μας παρακολουθεί μαλάκα. Πάμε. Τι συμβαίνει, τι είδες, λέει? Σου γαμίσω. Όπα. Έχουμε γράμμα εδώ. Πόσα μαχαίρια, λέει, έκρυψα σε 3 σιρτάρια στην κουζίνα. Τι λέει? Σε 3 σιρτάρια? Τι έχει γίνει εδώ ρε μαλάκα? Εν τω μεταξύ δεν θυμάμαι τίποτα ρε πούστη. Μαχαίρια. Πόσα μαχαίρια έκρυψα σε 3 σιρτάρια στην κουζίνα? Για πάμε από εδώ. Εδώ τι είναι? Έχουμε και κωδικό. Ω μαλάκα, κοίτα εδώ. Απ' έξω είναι και με κοιτάει ρε μαλάκα. Ωρε φίλε. Μαλάκα είναι ανατριχιαστικό. Γάμισέ τα εδώ τώρα, έτσι. Πού είναι τα μαχαίρια ρε παιδιά? Δεν ανοίγουν τα σιρτάρια εδώ. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Πλάκα μου κάνεις Αντώνη. Δεν πάμε καλά. Το κοπέλι έχει θέμα ρε. Ευχαριστούμε για το follow Κωνσταντίνε. Ρε εσύ το παιδί έχει θέμα ρε. Σοβαρό πρόβλημα να πούμε, εντάξει. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα τι γίνεται εδώ. Το 3 σιρτάρια λέει στην κουζίνα. Πόσα μαχαίρια έκρυψα? Αυτό πρέπει να είναι κάτι σαν κωδικός τώρα ρε φίλε, για να ανοίξουμε αυτό εδώ. Αυτό εδώ, εδώ θέλει ένα κωδικό. Ωραία, πόσα μαχαίρια? Δεν βγάζω άκρη.
Έλα Κωνσταντίνε. Τι κάνεις? Οπ, να τα ρε μαλάκα. Μέτρα μέχρι το 5 λέει και πήγαινε αριστερά. Αυτό είναι μαλάκα γρίφος τώρα, έτσι. Άρα έχουμε το 5 εδώ, το 3 που είδαμε στο... Το 3 35. Ω, μαλάκα, βλέπω και αίματα και έχει η κούκλα τώρα, 35 να πάμε. Πού άλλο να πάω ρε μαλάκα? Εδώ. Θέλουμε άλλους 2 αριθμούς. Να βάλουμε εδώ 4 αριθμούς θέλει. Οπ, τι έχουμε εδώ? Σκάσε. 4 παιχνίδια να βρούμε, λέει, για το δέντρο. Το χριστουγεννιάτικο τα περνάω από την καταπαχτή. Ωραία. Έχουμε 3, το 5, το 4. Ξέρει κανείς το κωδικό? Το βάλουμε? Παιδιά, ευχαριστώ για τα δωράκια σας. Να είστε καλά. Γιατί δεν έχουν ειδοποιήσει για τα δώρα? Για ένα λεπτάκι δώστε μου. Γιατί δεν έχουν ειδοποιήσει για τα δωράκια? Okay. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα ρε, πείτε τον κωδικό. Αλλά μας λείπει. Ωραία. Το 3 είναι αυτό. 35 40 35. Πάμε να το βρούμε το υπόλοιπο εμείς ρε. Πόσο ήτανε? 35 35, περίμενε. 35 40 36 54. Πλάκα κάνεις ρε? 36 54. Έλα ρε παιχταρά μου Κωνσταντίνε. Στείλτε του καρδούλες ρε του Κωνσταντίνου. Μπράβο ρε παιχτούρα μου. Ωραίος ο παίχτης. Γεια σου Έλενα Αντωνίου. Πού είσαι εσύ ρε κορίτσι? Πού είσαι ρε γάμο? Πού είσαι? Δεν μπαίνετε ρε στα live? Πού είστε ρε? Και χάνεστε να πούμε. Η Μαρία το βρήκε. Το βρήκε και ο Γκέο Μαλ 3654. Ευχαριστώ παιδιά. Ευχαριστώ όποιος και το βρήκε. Μπράβο παιδιά. Μπράβο. Έλα Ραφαήλ. Ευχαριστώ Μαριό. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ όλους που προσπαθήσατε τέλος πάντων. Τι είναι αυτό εδώ? Γαμώ το σπιτάκι σου γαμώ. Μπουρδελάκι. Μαλάκα. Τι ήταν αυτό το jumpscare που φάγα ρε μαλάκα τώρα? Τι ήταν αυτό ρε? Τι ήταν αυτό ρε? Τι λέει μωρέ εδώ πέρα πάλι? Μαλάκα, το TikTok έχει ξεφύγει τελείως. Ανιχνεύτηκε λέει ότι η συνομιλία live δεν εμφανίστηκε στην οθόνη σας τα περασμένα 2 λεπτά. Δοκιμάστε να χρησιμοποιήσετε μια κινητή συσκευή για να δείτε λέει τα σχόλια από τη συνομιλία live για την απόδοση σε πραγματικό χρόνο. Ωραία γάμις σου. Άιντε γάμις σου να πούμε. Μας έχει σπάσει τα ούμπαλα με τις μαλακίες σου.
Λοιπόν, να φύγω, λέει, φύγε λέει από το σπίτι μου. Παιδιά, να σας δώσω λίγο, γιατί το βλέπω και στο κινητό μου, είναι πολύ τέτοιο ρε. Γιατί δεν τα παίρνει αυτά ρε μαλάκα. Το βλέπω πολύ σκοτεινό ρε μαλάκα. Φύγε λέει από το σπίτι μου. Πήραμε δωράκι. Κάπου είδαμε ένα ολοστό λέει του μπαμπά. Πού είναι το ολοστό σου? Έλα να παίζουμε χοροράκι. Από ό,τι έχεις αντιληφθεί. Hey! Τι θέλει ρε μαλάκα εδώ να κάνω τώρα? Να βρούμε το λωστό. Πού να βρούμε ο λωστός αυτός? Το έκλεψε η κούκλα λέει. Να ψάξουμε να το βρούμε. Βρωμοκούκλα. Σκανδαλιάρα. Κοίτα εδώ. Πού είναι ο λωστός ρε μαλάκα τώρα? Άντε βρες τον Πώς το διάλογο τον έκρυψε? Και τρώει κιόλας, μασουλίζει να πούμε μαλακία αυτή εδώ. Τα καλύδι. Κοίτα ρε μαλάκα που τον έχει βάλει. Γαμώ το στάνιο σου. Βρωμοκούκλα. Γαμώ. Ωραία, τι θέλει να κάνουμε με τον οστό? Να βρούμε 4 παιχνίδια της πρωτοχρονιάς και να βγούμε από το διαμέρισμα. 4 παιχνίδια. Πού τα βρω τα 4 παιχνίδια εδώ πέρα? Εσύ. Ένα έχουμε βρει. Τζέο! Γιώργο! Α, να βγάλαμε αυτά, περίμενε. Γαμίσου! Μαλάκα, όσοι φοράτε ακουστικά καταλαβαίνετε, έτσι. Όσοι δεν φοράτε, δεν θα το καταλάβετε το game. Δηλαδή, τα jump scare πάνε χαμένα. Δεν τα νιώθετε καλά. Εμένα τώρα με γάμισε αυτό το φύσιμο που έκανε. Τα άκουσα δίπλα μου. Χρειαζόμαστε κόφτη μπουλονιών, λέει. Το έκαψα στην ντουλάπα. Έλα. Τι είναι αυτό? Αυτός είναι ο κόφτης. Αγκαμίσου. Συχτήρι να πούμε. Μαλακία. Βρωμοκούκλα. Το game πως λέγεται? September 7th. 7 του Σεπτέμβρη δηλαδή. 4 παιχνίδια της πρωτοχρονιάς λέει και να βγούμε από το διαμέρισμα. Κάτσε να ανοίξουμε αυτό εδώ πρώτα. Τι έγινε ρε φίλε? Πάτα ένα καζανάκι. Πάτα ένα καζανάκι εκεί να βρίσκεται. Γαμίσου!
Μαλάκα δεν μπορώ. Κλέντιαν. Μπορώ μαλάκα. Πω, πολύ δυνατά, πολύ δυνατά. Μαλάκα δεν συνηθίζεται αυτό. 1000, 2000, 3000 horror game να παίξω. Κάθε φορά είναι και διαφορετικό. Δηλαδή δεν συνηθίζεται. Δεν. Προσπαθώ να το αντιμετωπίσω με τίποτα. Με τίποτα. Κάποιος κατουράει ρε Γιώργο, δεν ξέρω. Εδώ. Σκασμός. Γαμότ. Έλα, γιατί δεν με αφήνει να πάω. Να, κι άλλο στολιδάκι. Πόσα έχουμε βρει τώρα? Ωχ, Θεέ μου. Να κάνω ένα, λέτε. Να κάνω ρε. Να κάνω. Να καλωσορίσω τον κόσμο που μπαίνει τώρα πρώτον. Ο Τζέο να μας πει ποιο δωράκι είναι αυτό. Βλέπω ότι συμμετέχει πάρα πολύ ο Γιώργος εδώ. Δεν ξέρω, Γιώργος Τζέο βλέπω εδώ. Mal X59. Συμμετέχει και έχει το νου του εδώ συγκεντρωμένο. Θυμάται πολύ καλά. Ποιο είναι το δεύτερο? Το δεύτερο έχουμε πάρει ή το τρίτο ρε? Το δεύτερο. Γιώργος είναι ονόματος. Γεια σου Γιώργαρα. Δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ και συμμετέχεις. Κάνω off την κάμερα για τον καπνό. Να κάνω κι εγώ μια τζούρα. Να πιω και λίγο καφεδάκι. Κάντε στην γλυκερία μια κοινοποίηση ρε παιδιά. Μπας και μπει γλυκερία παπά. ISKK21. Δύσκολα προφίλ μου βάζετε εδώ πέρα. Καλησπέρα. Ραφαήλ, κάτσε όσο γουστάρεις αγορίνα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, φραπεδούμπα. Μ' ακούτε? Παιδιά, έκλεισε το live μόνο του. Έκλεισε. Δηλαδή έγινε διακοπή του live μόνο του, έτσι. Anyway, λοιπόν, παίρνουμε το δεύτερο δωράκι μας και προχωράμε. Τι ήταν αυτό? Ειρήνη, τι ήταν αυτό? Ρε εσύ, αυτό δεν έχει μόνο το βρωμοκουκλάκι εδώ πέρα. Έχει και άλλες οντότητες να πούμε. Μια γριά βλέπω εδώ πέρα. Μια χαμότο. Μπάντον. 4 παιχνίδια. Οκ, έχουμε βρει τα 2. Πού άλλο να πάω? Εδώ μέσα δεν έχει κάτι. Εδώ μέσα δεν έχει κάτι. Εδώ είναι κάτι να πάρουμε από εδώ πάνω. Κάτι. Πρέπει να βρούμε άλλα 2 στολίδια. Στο διάλογο τρίζει ρε μαλάκα. Άρα δεν είναι εδώ κάτι. Πάμε. Αυτό το είδαμε. Πάμε από εδώ παιδιά. Ένα γλυφιτζούρι. Μαρία Ευθυμίου. Στο δωμάτιο εδώ. Εδώ εννοείς? Σε αυτό το δέντρο. Γλυφιτζούρι εδώ. Δεν βλέπω κάτι ρε Μαρία. Να το εδώ, ναι, μπράβο. Μπράβο ρε Μαριό. Οκ. Όπα. Και έχουμε άλλο ένα, Έχουμε άλλο ένα. Εδώ δεν έχει κάτι.
Σιτάρια δεν ανοίγουν. Στην ντουλάπα. Στην ντουλάπα. Όχι ρε, εδώ. Αυτή δεν ανοίγει η ντουλάπα. Πήραμε τον κόφτη από εδώ μέσα. Και δεν κλείνει κιόλας. Έχουμε άλλη ντουλάπα, Μαρία. Όλο το σπίτι τρίζει ρε Γιώργο, ναι, πραγματικά. Γιωργάρα. Αφού είναι οντότητες εδώ μέσα, ρε, κάνουνε βόλτες εδώ πέρα. Ξέρω που χορεύουνε, τι στα διάλογα κάνουνε. Ναι, ναι. Το πήραμε λοιπόν το τρίτο. Θέλουμε ένα ακόμα, Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Γλώσσα κομμένη και μάτι. Οκ, θέλουμε ένα ακόμα. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ολυμπιακέ 21. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Χαίρομαι να βλέπω τέτοια άτομα στα stream μου, στα live μου, να είναι εύθυμα και έτσι ζωντανά, δυναμικά. Λοιπόν, πού ήσουνα ρε 21? Τώρα 2,5 χρόνια κάναμε stream. Πού ήσουνα? Πού ήσουνα? Κάντε και follow όσοι δεν έχετε κάνει, αν θέλετε, και δεν βαριέστε. Exploit, το μαλάκι μου έχει κολλήσει το Expilot. Τι να σου κάνω τώρα ρε φίλε? Exploit, τι κάνεις? Στέργιο. Πώς είσαι? Λοιπόν, παλικάρια και κοπέλες, έχουμε ακόμα ένα δωράκι χριστουγεννιάτικο να πάρουμε. Από πού στα θα τα πάρουμε αυτό? Και κάνω εδώ βόλτες σαν το χαζό. Τι κάνεις ρε Στέργιο? Πού είσαι χαμένος εσύ? Για πάμε από εδώ ρε παιδιά λίγο. Όπα. Ναι. Μαρία τριγκάρω τόση ώρα. Εδώ μας έβγαλε τώρα. Oh. Τη γαμίσαμε. Άντε πάλι, ήρθαν τα Χριστούγεννα και η Πρωτοχρονιά. Σε 5 μήνες. Γαμίσου, σκατό. Σκατό. Μαλάκα φάτσα, έτσι. Γάμισέ τα σου λέω τώρα. Λοιπόν, τα πήραμε πιστεύω, Να διακοσμήσουμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Μάλιστα. Μάγκες. Τι φάση ήταν αυτή τώρα? Ω, γαμίσου! Μπουρδελάκι. Πού είναι το δέντρο ρε μαλάκα? Ωραία φίλε. Μέρη 08. Τι? Ξύπνα λέει. Чё ты вот ходишь там стучишь, блядь? Ты в курсе, что у меня болторез есть? Я тебе сейчас всю стучалку твою отрежу, нахуй, нечем стучать будет, понял? Ну, максимум, кого здесь можно бояться, это, по идее, старый ебанутый маньяк, который до сих пор жив. Но если он до сих пор жив, почему он до сих пор Яшу, блядь, не зарезал? У Яши же там, типа, почки-то до сих пор на месте.
Он же, наверное, должен за ним охотиться. Ρώσικο είναι και αυτό, ρώσικο, Μαλάκα. Так, а зачем я взял болторез, если здесь больше не было запертых мест? Γιώργο, το παιχνίδι λέγεται September 7th. 7 Σεπτεμβρίου. Так, я не понимаю. Ебать! Δεν μπορώ να κάνω κάτι, παιδιά, είναι βίντεο αυτό τώρα. Έχει αρχίσει να με Так, вот это τρελαίνει. стандартная была, стандартная скрема, стандартная, я видел такую рожу, уже неоднократно, не раз видел такую, здравствуйте, да. Μια μόνη τη γλώσσα σας, δεν μπορούστε μου. Ух, ебать. Ω, τέλος. Τέλος. Το φέραμε εις πέρας. Το φέραμε εις πέρας, μάγκες. Μπαμπαμ. Μικρούλι, αλλά ήταν καλό. Και εγώ δεν περιμένα να τελειώσει τόσο γρήγορα, αλλά συνεχίζουμε, παιδιά. Τώρα θα κάνουμε το EXP War Trauma, έτσι λέγεται. Το demo θα κάνουμε τώρα. Είναι ένα παιχνιδάκι καινούριο και έχει να κάνει με την ψυχολογική εμπειρία τρόμου για τα τραύματα ενός στρατιώτη από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Condes Protection είναι η εταιρεία που το έχει φτιάξει. Αυτό το παιχνίδι έχει υψηλό ψυχολογικό τρόμο και φοβίζει. Δεν συνιστάται για άτομα με καρδιακές παθήσεις. Παίζοντας αποδεχόμαστε τον παραπάνω όρο και είμαστε μόνοι μας. Okay. Να εξερευνήσουμε το μυστηριώδες και παράξενο διαμέρισμα, να λύσουμε γρίφους και το πιο σημαντικό απ' όλα, όταν ξεκινήσει λέει η αντίστροφη μέτρηση, να είμαστε γρήγοροι. Η πλήρης έκδοση του παιχνιδιού θα περιλαμβάνει σενάρια με μοναδικούς μηχανισμούς. Το War Trauma έχει μια φανταστική ιστορία, λέει, εμπνευσμένη από ορισμένα ιστορικά γεγονότα από το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο Krieger είναι ο παίχτης μας, ένας τραυματισμένος στρατιώτης του Β' Παγκόσμιου Πολέμου. Καθώς προχωράει μέσα από την εμπειρία, θα ανακαλύψει περισσότερα για την ιστορία του, τα τραύματά του και το τι συνέβη. Πάμε να αλλάξουμε σκηνικό, να το ανοίξουμε το game μας, να δούμε τι παίζει. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, το συγκεκριμένο game είναι όπως το PT, έτσι. Μπαίνουμε σε ένα δωμάτιο, μας βγάζει ξανά, αλλάζουν τα πράγματα, ξαναμπαίνουμε, έτσι, τέτοιο στυλ. Ολυμπιακέ. Δεν έχεις ιδέα από torrent? Ναι, θα κατεβάσεις το uTorrent ή το BitTorrent από το PC, από το Google, και θα μπει σε κάποια site που έχει εκεί μέσα free games, έτσι. Θα τα κατεβάζεις με αυτόν τον τρόπο. Θέλει τώρα μια ιστορία, τώρα δεν μπορώ να σου το πω από εδώ. Δεν είναι τίποτα όμως, είναι απλά τα πράγματα. Λοιπόν, ακούστε μουσική ψυχωτική, γάμισε τα. Ψυχωτική μουσική. Απαράδεκτε, ευχαριστώ για τα δωράκια σου. Καλώς ήρθες. Αναλόγως αναλόγως στη γραμμή. Δεν έχουν ιούς, όχι. Ρε πακ, αν το κατεβάζεις δεν έχει ιούς. Έλα Κώστα. Τι κάνεις αγορίνα μου? Λοιπόν, μελωδία, ναι. Είναι παράξενο game, παιδιά, να ξέρετε. Έχει και εδώ jump scares αρκετά έτσι περίεργα. Τα γραφικά του είναι περίεργα από ό,τι βλέπετε. Έτσι ένα σπρώμαυρα περίπου. Σαν σέπια είναι το εφέ του.
Έτσι είναι όμως το game. Υποτίθεται ότι είναι εποχής τώρα. Αλλά θα βγει, όταν βγει σε ολοκληρωμένο, πιστεύω να είναι από τα πολύ καλά. «1930, ναι. Τώρα το μενού του είναι λίγο περίεργο, να ξέρετε. Δεν τα αποθηκεύει ιδιαίτερα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Κάτι δεν πάει καλά, δηλαδή στο demo. Δεν ξέρω. Δεν έχω ούτε φακό ούτε τίποτα, ρε μαλάκα. Τι στο διάλογο κάνουμε εδώ? Δεν μου λέει τίποτα. Α, να το φακό. Οκ. Πήραμε και φακουλάκι. Οπ. Ωραία πράγματα. Military service is a risk factor for developing PTSD. Around 78% of people exposed to combat do not develop PTSD. In about 25% of military personnel who Καληνύχτα, Ειρήνη, develop ευχαριστώ που ήσουν εδώ. its appearance is delayed. Όσοι ξέρετε αγγλικά καλά, θα καταλάβετε τι είπε τώρα. Πόρτα δεν ανοίγει. Αγορίνα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κωστάρα, δύναμη. Ω! Εδώ μας έβγαλε πάλι. Οκ. Την ίδια μουσική. Ανεβαίνουμε πάνω. Δεν βλέπω κάτι να έχουμε να κάνουμε πάνω εδώ. Οκ. Άρα πάμε κάτω πάλι. Καινούριο παιχνιδάκι. Μάγκες βγήκε τώρα. Αλλά είναι demo δυστυχώς. Ψυχωτική μουσική, έτσι. Γαμάει. Αύριο δουλεύω. Μετά τις 11. Κώστα, βραδάκι μπορώ. Σαββατοκύριακο έχω ρεπό. Αύριο δουλεύω όμως στο ξενοδοχείο, φεύγω νωρίς. Κλειστά η πόρτα. Τι είναι αυτά, ρε μαλάκα? PTSD symptoms may result when a traumatic event causes an overreactive adrenaline response, which creates deep neurological patterns in the brain. These patterns can persist long after the event that triggered the fear, making an individual hyper-responsive to future fearful situations. Γιώργο Ηράκλειο Κρήτης. Γεια σου Μαριό, Μαρία Ετζή. Αγορίνα μου, σε ευχαριστώ, να είσαι καλά. Οδηγάς, Κώστα? Εντάξει ρε. Καλό δρόμο, να προσέχεις, Κωστή. Εμείς ευχαριστούμε, Κώστα. Να είσαι καλά. Κλειστά όλα, ρε μαλάκα, τι κάνω εδώ? Αυτή η τρύπα της κατά είναι. Να κάνουμε trigger, κατάλαβα. Έχει τίποτα εδώ να πάρουμε, ρε μαλάκα? Τίποτα δεν έχει.
Σκατά ολέ. Πόρτες κλειστά. Τι άλλο να κάνουμε, ένα δωμάτιο είναι ρε μαλάκα. Τι σκατά θέλει να κάνουμε. Άδεια τα σερτάρια. Παύλος, γεια σου Παύλο, καλώς ήρθες. Τι κάνεις? Σε ευχαριστώ που έχεις στο live, να είσαι καλά. Καλή θέαση, κάτσε εδώ, χοροράκι παίζουμε. Oh! Άνοιξε την πόρτα ρε. Άνοιξε την πόρτα ρε. Εμένα φωνάζει τώρα. Κρίγεροι είμαστε εμείς. Ω μαλάκα. Ποιος κλαίει ρε μαλάκα? Πάλι με έβγαλε πίσω. Όχι, προχωράμε Γιώργο. Είναι ποιητή, γυρνάει, ξέρεις. Σε ξαναγυρνάει και αλλάζουν τα σκηνικά. Καταλαβαίνεις τώρα. Άλλο σκηνικό τώρα εδώ, γάμισέ τα. Κουνάει η καρέγλα εδώ, μόνη της. Γάμισέ τα. Ακούγονται αεροπλάνα από πάνω. Ω μαλάκα η χάρα The high levels of stress hormones secreted suppress hypothalamic activity that may be a major factor towards the development of PTSD. Αυτό δεν ανοίγει εικόνα του, όχι. Oh. Τίποτα δεν έχει ρε μαλάκα. Ψυχολογικά μαλάκα έχει ο άνθρωπος από τον πόλεμο και βλέπει φαντάσματα να πούμε. Κοιτάξτε εδώ βρώμα. Κοιτάξτε εδώ βρώμα. Πάμε Ραφαήλ, πάμε. Ακουστικά όλοι. Δεν κάναμε δουλειά αλλιώς. Πάμε. Όπα. Άνοιξε το κάδρο, γύρισε ρε μαλάκα. Πρέπει να άνοιξε πόρτα τώρα. Άντε πάλι. Ναι, απαράδεκτε. Όλου oh. Γεια σου Δημήτρη μας. Τι κάνεις αγορίνα μου? Πώς περνάς, πώς είσαι? Τι ακούγεται ρε μαλάκα πάλι, Κλειστά όλα. Την ήπια με την πορτοκαλαδίτσα. Όπα. Ένα μάτι μας κοιτάει εδώ πέρα. Δεν μπορώ να πάω εκεί. Δεν πάει πιο κοντά, όχι.
μαλάκα. Γαμίσου! Γαμώ την πουτάνα μου, γαμώ. Πω μαλάκα. Μαλάκα, πώς μου την έφερε έτσι. Dopamine levels in a person with PTSD can contribute to symptoms. Τι παράξενο game είναι Low αυτό, ρε levels μαλάκα. can contribute to anhedonia, apathy, impaired attention, and motor deficits. High levels can contribute to psychosis, agitation, and restlessness. Τι να μαζέψω, λέει, τα μάτια. Τα μάτια. Να το, ένα. Πόσα πρέπει να μαζέψω, ρε μαλάκα. Πόσα πρέπει να μαζέψω, ρε μαλάκα. Να τα σιρτάρια μας έχουν κανένα. Έλα. Ναι. Πόσα πρέπει να μαζέψουμε, δεν ξέρω. Όσα έχει, Και εδώ. Και εδώ. Και εδώ. Μαλάκα, τι ακούγεται, ρε μαλάκα. Είναι αυτό που ακούγεται, ρε. Οπ, το βάλαμε. Δεν ανοίγει το ψυγείο τώρα, τέλος σου. Οκ. Πάμε. Δεν ανοίγει ακόμα. Μαλάκα, πως γουργουρίζει κιόλας. Σκασμός. Σκασμός. Κωνσταντίνε, όχι ρε, τι, όχι αγόρι μου, όχι. Όχι, κτέλ, όχι. Μόνο στην Avis εννοείς? Ανάποδα η πόρτα, λέω, η καρέκλα. Τι έχουν φτιάξει ανθρώποι, ρε μαλάκα. Τι έχουν φτιάξει, ρε μαλάκα, ανθρώποι, να πούμε πάλι. Είναι αυτό. Το πήρα. Το πήρα. The fridge is full of human meat. Γαμώ. Όχι. No, you fucking idiot! It wasn't supposed to do this! You fucked everything up! Look at the shit you did! Fuck! Now he's coming for you! Πάλι ο μαλάκα, μου σπάσει τα αυτιά βλάκα. Το δεν ανοίγει εδώ. Open the fucking door, Krieger! Έρχομαι ρε, έρχομαι. Δεν ανοίγει βρε πάρα. Open the fucking door, Krieger! Είσαι βλάκας.
Δεν ανοίγει, σου λέω. Να σε πάρουν οι διαόλοι, μαλάκα. Δεν ανοίγει, ρε μαλάκα. Τι να σου κάνω εγώ εδώ πέρα? Τι ψυχοτικό game είναι αυτό, ρε μαλάκα? Γάμε σέτα είναι. Άνοιξα. Κάτι άκουσα. Γαμώ. Όχι, δεν πήρατε κεριά, Γιώργο. Προχωράμε. Οπ, γιατί δεν μπαίνουμε τώρα εδώ? Δεν μας βάζει τώρα εδώ μέσα? Όχι, γαμίσου. Τι θέλει να μαλάκα, να βγω πάνω? Κι άλλο πάνω να βγω? Τι είναι αυτό, ρε? Μπουρδέλο. Γαμώ το σπιτάκι σου, μπουρδέλο. Πάλι μαλακισμένο. Τσιχτήρι. Πω. Δεν μας βάζει. Επιτέλους. Επιτέλους. Πω. Συγγνώμη, παιδιά. Έχουμε και φακό της κακιάς ώρας. Φακό της κακιάς ώρας. Το κανονικό δεν ξέρουμε, Γιώργο. Είναι προσεχώς. Μες στο διάλο. Μαλάκα. Στο ξεκάρφωτο στο πετάει, ρε μαλάκα. Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Δεν πάμε καλά. Δεν πάμε καλά. Πού είναι η πόρτα? Πτώμα, μαλάκα, τι είναι αυτό, ρε? Δεν φαίνεται και καλά, ρε μαλάκα. I was already bored. Time to kill you. Τι θέλει να κάνω? Pick up all toy. Να μαζέψω τα παλιά παιχνίδια. Πότε έχω τα παλιά παιχνίδια, ρε παιδιά? Μπαίνουμε και εδώ μέσα. Όπλα εδώ εποχής βλέπω. Τι να κάνω τώρα εδώ πέρα, ρε παιδιά? Hey! You left the door open.
Έχουμε και χρόνο, γάμισέ τα. Πω, με έσκασε. Με έσκασε ρε αυτό. Γαμίδι. Τι να κάνω παιδιά, δεν ξέρω να κάνω κάτι άλλο. Πας καλά ρε. Ρε ψυχάκι. Δημήτρη μίλησα. Μαλάκα τι άλλο θα βγάλουνε. Άμα δείτε τι γραφικάρες θα βγάλουνε παιδιά. Αν δείτε τι game θα βγουν. Όχι πολλά, λίγα, αλλά πολύ δυνατά. Πολύ δυνατά. Δεν προλαβαίνουν εταιρείες. Τι να πρωτοβγάλουνε ρε, αφού βλέπεις τι γίνεται. Και αυτό που παίζουμε το demo, έτσι. Φανταστείτε να βγει το άλλο τώρα. Και παίζουμε ήδη μισή ώρα demo. Το άλλο δεν θα είναι κανένα 2 ωράκι, σίγουρα. Όπα ρε. Όπα ρε. Ούστα από εδώ ρε μαλάκα. Ούστα από εδώ. Μαλάκα χάσαμε έτσι. Πού να πάω να... Τι να κάνω με αυτόν το μαλάκα τώρα εδώ. Έλα Δημήτρη Μελισσά. Ένας είναι ο Γιώργος ρε. Ένας είναι ο Γιώργος. Εγώ είμαι αυτό που είμαι. Πάντα. Όπα, πρέπει... Τι να κάνω τώρα ρε. Πού να πάω. Πού να πάω ρε πούστη μου. Δεν μπορώ να φύγω από εδώ. Κοιτάξτε εδώ μαλάκα, κοιτάξτε τι έχουν κάνει. Κοιτάξτε. Πάμε πίσω, δεν πάει. Πού να πάω ρε μαλάκα. Πού να πάω. Ευχαριστώ για τη στήριξη. Να είστε καλά παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ.